όχι, πέναλτι. Αδικία, δεν ήταν πέναλτι, δεν ήταν πέναλτι. Απέκρουσε Μπόκα. Ξύπνα, μικρούλι μου. Έλα, Μπόκα, είναι αργά. Το πρωινό σου θα κρυώσει. Τι, ο ήρωα ήταν. Φώναζες στον ύπνο σου, έλεγες γκολ, γκολ. Δεν μπορείς να βγάλεις για λίγο το ποδόσφαιρο από το μυαλό σου? Μαμά, με ξύπνησες πάνω στην καλύτερη φάση. Άσε με. Εντάξει, κοιμήσου λίγο ακόμα. Κρίμα όμως, γιατί σου ετοίμασα ψωμί με βούτυρο και μαρμελάδα. Μαρμελάδα. Γκολ! Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Αν συναντήσεις δρόμο, να σου πω αγκαλιά, να φτιάχνει ομάδα σε αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Φωνές αν ακούσεις και τέλειο δυνατό, αν μαζί σε αγώνα στο γήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι, είμαστε αδέρφια. Είμαστε πάντα μια αγκαλιά, ολέ όλα. Είμαστε ατρόμητοι και η φιλία θέλουμε πάντα να νικά. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Αν συναντήσεις δρόμο, να σου πω αγκαλιά, να φτιάχνει ομάδα σε αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Φωνές αν ακούσεις και τέλειο δυνατό, αν μαζί σε αγώνα στο γήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι, είμαστε αδέρφια. Είμαστε πάντα μια αγκαλιά, ολέ όλα. Είμαστε ατρόμητοι και η φιλία θέλουμε πάντα να νικά. Θα αγοράσεις κάτι? Ναι, καπέλο. Γιατί να βάλεις καπέλο? Έχεις ωραία μαλλιά. Όχι για μένα, για τον Μπόκα. Α, πολύ καλά θα κάνεις, μωρό μου. Να το δώσεις στον Μπόκα για να το δώσεις στη μαμά του. Η καημένη κυρία Τζέλικα, τα μαλλιά της είναι χάλια, ήταν απέσια. Λες και της έριξε ένα σακί αλεύρι στο κεφάλι της. Όχι, όχι. Ο Μπόκα πρέπει να το φοράει. Δεν γίνεται να έχουμε τερματοφύλακα χωρίς καπέλο. Ξέρω ότι οι τερματοφύλακες φοράνε γάντια, αλλά καπέλο? Ναι, φοράνε. Δεν φοράνε. Νομίζω όχι. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ο Μπόκα θα το φορέσει. Δεν είναι ο καλύτερος τερματοφύλακας, αλλά θα είναι κομψός. Με ποιους θα παίξετε στον τελικό, Μπόκα? Με τους δυναμίτες. Με ποιους? Με τους δυναμίτες. Δηλαδή θα παίξετε με μια ομάδα ράμπι? Τι πράγμα? Ράμπι, που πιάνουν την μπάλα με τα χέρια. Ράγκμπι, ράγκμπι. Κι εγώ τι είπα? Μπαμπά, σταμάτα. Οι δυναμίτες παίζουν ποδόσφαιρο και προπονούνται στη λέσχη πρόοδος. Φυσικό δεν είναι? Προοδεύουν επειδή διαβάζουν τα μαθήματά τους και εσύ πρέπει να διαβάζεις τα μαθήματά σου. Πάλι άρχισες με το διάβασμα, μπαμπά. Κάνω διακοπές. Διακοπές? Και πότε δεν κάνεις διακοπές εσύ? Όλο διακοπές κάνεις.
Κοίτα το φιλαράκο σου. Αν καθόμουν κι εγώ τόση ώρα στον ήλιο θα είχα γίνει ψητός. Κάρβουνο. Ζηλεύεις, γι' αυτό μιλάς έτσι. Ζηλεύω. Αντιθέτως. Το λυπάμαι. Τι έγινε? Δεν έχεις ακούσει για την τρύπα του όζοντος? Μη μου μιλάς για τρύπες. Τουλάχιστον προσπάθησα. Ελπίζω να μην κρινιάζει όταν γίνεις ακαμένη τη γανίτα. Καθένας κοιμάται όπως τρώνει. Ειλικρινά σε λυπάμαι. Για να είμαι ειλικρινής, αυτή η Λουτσιάνα έχει καβαλήσει το καλάμι. Θα είναι μεγάλο βάσανο να έχετε το ίδιο δωμάτιο. Είναι πολύ ζηλιάρα. Δεν της είναι καθόλου εύκολο να δεχτεί ότι η μητέρα της ζει με τον πατέρα μου. Σταμάτα να την υποστηρίζεις. Κοίτα τη. Κοίτα την ψιλομύτα που είναι. Τι? Ψιλομύτα. Θα στραβολεμιάσει έτσι που κρατάει το κεφάλι της. Γεια σας, παιδιά. Προπονείστε για τον αυριανό αγώνα? Σστ, πάψε. Αν εμφανιστεί ο Λουτσέρο θα πρέπει να φύγουμε όλοι μας από εδώ. Ναι, σε παρακαλώ, μη μας γρουσουζεύεις τώρα. Τι κάνει αυτός μόνος του? Μήπως τσακωθήκατε? Όχι, κάνει ηλιοθεραπεία για να γίνει μαύρος σαν τον Μπελέ. Α, καλά. Πάω να κολυμπήσω. Γεια σου, τι κάνεις? Καλά? Πεινάς? Έλα, είσαι τυχερός. Όχι, αρκετά. Αυτό είναι δικό μου. Αν θες κι άλλο πήγαινε να βρεις. Φύγε, φύγε. Στο είπα, θα αγοράσω καπέλο και μετά θα πάω στην πισίνα. Πρώτα όμως, θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ. Τι, δεν είπες θα πας εσύ? Ναι, αλλά δεν μπορώ. Η Μέκα μου είπε να πάω νωρίτερα στη δουλειά. Το μαγάζι είναι γεμάτο κόσμο. Γιατί δεν το λες στον Διέγκο? Δεν έκανε καμιά δουλειά όλη τη βδομάδα. Ο Διέγκο βγήκε. Μια ζωή γίνεται το ίδιο. Κανείς δεν νοιάζεται για μένα. Μη μιλάς έτσι, Κριστίνα. Είναι αλήθεια. Εγώ πηγαίνω παντού. Εγώ τα κάνω όλα. Εκείνος δεν κάνει τίποτα. Πες του να πάει για ψώνια. Εγώ δεν πάω. Κριστίνα, θα πας εσύ. Γιατί? Γιατί σε διατάζω. Δεν μπορείς να μου δίνεις διαταγές. Δεν είσαι η μαμά μου για να με διατάζεις. Πότε θα της πεις την αλήθεια, Μπέτι? Πότε? Καλημέρα, Πινόκιο. Γεια Στάσο. Το όνομά μου είναι Ατζελίτο. Μου τη δίνει πολύ που εσύ και όλοι οι υπόλοιποι συνέχεια με φωνάζετε Πινόκιο. Αλλά για πες μου, γιατί με φωνάζετε Πινόκιο? Γιατί είσαι κουφιοκέφαλος, γι' αυτό. Α, κι εγώ νομίζω ότι φταίει η μύτη μου. Όχι, έχεις κανονική μύτη. Σωστά. Είναι κανονική. Και μεγάλη σαν καρότο. Τι είπες? Εγώ τίποτα, αναρωτιόμουν αν ήρθαν τα παιδιά. Τα παιδιά ήρθαν, Μπόκα. Αλλά αυτός που ήρθε μαζί σου, πες μου, ποιος είναι? Κοίτα, απέκτησα θαυμαστή. Γιατί δεν θες να έρθεις, Καρμενσίτα? Κάνει πολύ ζέστη. Και λοιπόν, έχω ανεμιστήρα. Μην γίνεσαι ανόητη. Θα περάσουμε φανταστικά στην πισίνα. Θα είναι όλοι εκεί. Σταμάτα, Κόκκι. Δεν θέλω να πάω στην πισίνα και δεν θα πάω. Πες μου, γιατί δεν θέλεις? Δεν θέλω και γεια σου. Άκου, Μπέτι. Δεν μπορεί να συνεχίσει να ζει με ένα ψέμα. Πρέπει να της μιλήσεις. Τι να της πω? Τι είναι αυτό που με ρωτάς? Ξέρεις πολύ καλά τι πρέπει να της πεις. Η Κριστίνα είναι μεγάλη. Πρέπει να μάθει την αλήθεια. Ποια αλήθεια? Ότι είσαι η μαμά της, Μπέτι. Όχι. Σε παρακαλώ, όχι. Θα τη χάσω και δεν θέλω. Μην γίνεσαι ανόητος, Γκαστόν. Απλώς παίζεις για την ομάδα τους. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις παρέα με αυτά τα λιτάκια. Δεν τους κάνω παρέα, Λουτσιάνα. Δεν τους κάνεις? Τότε γιατί είσαι όλη μέρα μαζί τους? Δεν είμαι όλη μέρα μαζί τους. Είμαι μαζί σου τώρα. Εσύ γιατί είσαι τόσο λυπημένη? Α, ξέρω. Για την Ειρήνα, έτσι. Μη μου αναφέρεις αυτό το όνομα. Σ' αρέσει ή όχι, είναι αδελφή μας. Ετεροθαλής, αλλά ούτε και αυτό είναι σίγουρο. Είδατε, από εδώ. Τι κάνεις, χοντρέ, θες να μας πνίξεις? Μη με ξαναπείς ποτέ χοντρό. Ρεμίστε, παιδιά, μην τσακώνεστε. Κορίτσια, η Φάλαινα πνίγεται. Ελευθερώστε το Βουίλι.
είναι, ελευθερώστε το Γουίλι. Γιατί δεν κοιτάσετε σε κανένα καθρέφτη? Κορίτσια, μην το κοροϊδεύετε, γιατί αν τσαντιστεί θα χάσουμε τον τερματοφύλακά μας. Σκασίλα μας, εμείς θέλουμε να δούμε τον τερματοφύλακα των δυναμητών. Έχει τέλειο σώμα. Ναι. Σωματαράς αυτός? Ηρέμησε, Μπόκα. Αν αυτός είναι σωματαράς, εσύ είσαι ένας ελέφαντας. Βούλος θα σηκωκαλιάρι, εντάξει. Κρατήστε τις βρυσιές για τους δυναμίτες. Αλήθεια, δεν θα κάνουμε προπόνηση σήμερα? Αχ, σταματήστε να μιλάτε για ποδόσφαιρο. Ας μιλήσουμε για κάτι άλλο, παιδιά. Για κάτι άλλο? Έχει δίκιο η Εστέλα. Ας αλλάξουμε θέμα. Για πες μας, γιατί να μιλήσουμε? Δεν ξέρω. Για κάτι πιο ενδιαφέρον, πιο βαθύ. Για το Ρίκι Μάρτιν, για παράδειγμα. Το Ρίκι Μάρτιν! Ακριβώς, για το Ρίκι Μάρτιν. Την πήραξε πολύ ζέστη. Ας την δροσίσουμε, Ας την δροσίσουμε. Είστε σιλιάριδες! Είστε σιλιάριδες! Δεν είμαστε. Λοιπόν, πήγαινε έξω. Δεν μπορείς να μείνεις εδώ, το κατάλαβες? Έχεις κάρτα μέλους? Δεν έχεις κάρτα. Χρειάζεσαι άδεια για να μείνεις στη λέσχη. Ούτε μαγιό έχεις. Ντροπή σου. Κι είσαι και γεμάτος ψήλους. Εσύ δεν είσαι πιο πεισματάρα από μένα. Θα έρθεις μαζί μου. Πού? Ξέρεις που θα πάμε. Στην πισίνα. Σου είπα ότι δεν μπορώ, Κόκκι. Πρώτα λες ότι δεν θέλεις. Και τώρα δεν μπορείς. Τι συμβαίνει? Τίποτα. Έλα, πες μου. Ξέρω ότι νομίζεις ότι είμαι χαζός, αλλά μπορώ να σε καταλάβω. Τι συμβαίνει? Κοίτα. Αυτό συμβαίνει. Βλέπεις γιατί δεν μπορώ να έρθω στην πισίνα? Μεγάλωσα και το μαγιό μου δεν με χωράει. Και μην το πεις στη μαμά, γιατί δεν έχει λεφτά να μου πάρει άλλο. Τι μουσική ακούς? Τι μουσική ακούς? AC/DC. AC/DC εκεί μέσα? Όχι, AC/DC είναι το συγκρότημα. Κασέτα είναι. Μπορώ να ακούσω? Βέβαια. Σταμάτα! Πιάστε το σκύλο! Πιάστε το σκύλο! Μπόκα! Μπόκα! Καταστροφή! Τι άλλο να σου πω, Μέκα? Ο άντρας μου είναι σκέτη καταστροφή. Πίστευες ότι θα του άρεσε το νέο μου look? Λοιπόν όχι. Είναι τυφλός. Δεν αναγνωρίζει την ομορφιά. Τι κρίμα. Όχι, δεν φταίς εσύ. Τι άλλο να κάνω? Είναι σαν να ψάχνω ψήλους στα άχυρα. Τίποτα δεν γίνεται. Συγγνώμη, αλλά δεν κατάλαβα καλά. Θες να ξαναβάψω τα μαλλιά σου σε άλλο χρώμα? Ή να τα αφήσω όπως είναι? Έτσι. Τότε? Αλλά θα πρέπει να τα ξαναβάψεις. Δεν σε προσβάλλω, Όχι. Να ξέρεις, όλοι στο δρόμο γυρίζουν και με κοιτάζουν. Και ο άντρας μου δεν το αντέχει, είναι πάρα πολύ ζηλιάρης. Βάψτα. Με πληγώνει, αλλά θα το κάνω. Εντάξει, μη στενοχωριέσαι για το χρώμα. Πάλι όμορφη θα είσαι. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Ναι, πήγαινε. Τι έπαθες εσύ? Σε παρακαλώ, τι σου συμβαίνει? Πες μου τι έχεις. Σε παρακαλώ, δεν με ξεγελάς. Ξέρω ότι κάτι έχεις. Πες μου, θέλω να σε βοηθήσω. Δεν μπορείς να με βοηθήσεις, Μέκα. Δεν μπορείς να με βοηθήσεις. Γιατί? Τόσο σοβαρό είναι? Θέλω να πεθάνω. Θέλω να πεθάνω, Μέκα. Θέλω να πεθάνω. Λοιπόν, ο πατέρας σου είναι κτηνίατρος. Πες του να εξετάσει το σκύλι όταν γυρίσει. Νομίζω ότι του βγάλαμε όλους τους ψήλους. Τι γλυκούλικο σκυλάκι που είναι. Τώρα τον καθαρίσαμε για τα καλά. Ράτα! Μην το λες τον εγγονό μου, Ράτα. Και εσύ μην τους αφήνεις να σε λένε έτσι, Ράτα. Γουστάβο ήθελα να πω. Γουστάβο, θα ρωτήσεις τον πατέρα σου αν μπορεί να μείνει ο σκύλος στη λέσχη. Μη λες βλακίες, ο Αντζέλιτο δεν τον θέλει. Τον πατέρα σου? Το σκύλο. Ο πατέρας σου είναι πρόεδρος της λέσχης, αν θέλει αυτός. Γιατί δεν το κρατάς εσύ?
Θες να με πετάξει έξω από το σπίτι ο πατέρας μου? Αυτό το σκυλί θα τρώει τα πάντα. Όπως και εσύ. Είσαι ο συνάδελφός σου. Μη με πειράζεις. Α, τι ωραία ιστορία για σαπουνόπερα. Δύο αδέλφια ξανασμίγουν. Ο Μπόκα και πώς το λένε? Βρώμα, πώς θες να το λένε, σε παρακαλώ. Κοίτα τη λάσπη που έχει πάνω του αυτός ο σκύλος. Ακόμα και τους ψήλους πρέπει να πλύνω έναν. Μαμά, το χαλί. Όχι, εσύ θα το πλύνεις το χαλί. Εμένα μου φτάνει που έπλυνα το σκύλο. Ωραία. Ευχαριστούμε. Σωστά, κύριε Αρτούρο. Σήμερα είναι η τελευταία προπόνηση πριν από τον αυριανό αγώνα. Δύσκολος αγώνας, έτσι. Πολύ δύσκολος. Ναι, αλλά φοβάσαι μήπως χάσουν? Όχι. Ανησυχώ μήπως τα παιδιά πάρουν πολύ στα σοβαρά το πρωτάθλημα και ξεχάσουν πως πρέπει να παίξουν. Άλλωστε το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι, σωστά? Δηλαδή δεν σε πειράζει αν χάσουν? Όχι, εμένα όχι. Τότε έχασες. Κέρδισα. Να πάρει. Πώς πάει? Καλά, ευχαριστώ. Όχι, το σκυλί εννοώ. Καλύτερα από μένα. Πάλι καλά. Φοβόμουν ότι θα χρειαζόταν ένεση. Και πονάει πολύ. Όχι, δεν γλιτώνει το τρύπημα. Πρέπει να του κάνουμε εμβόλια. Δεν θέλω τέτοια. Για να τον κρατήσουμε πρέπει να είναι υγιής και χωρίς ψήλους. Εκτός από τα εμβόλια πρέπει και να το βαφτίσουμε. Δεν του βρήκαμε ακόμα όνομα. Δεν πειράζει, θα το βρούμε. Θα το λέμε πιστό. Δεν μοιάζει και πολύ πιστός, γιαγιά. Γιατί δεν τον λέμε ψήλο? Όχι, πρώην ψήλο. Γιατί εγώ τους καθάρισα όλους. Κάνεις καλή δουλειά, Σεσίλια. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Ευχαριστώ. Έχω μια ιδέα. Μπορούμε να τον λέμε Καλούλη ή Αγαπούλη. Ακόμα και τα ονόματα που σκέφτεται η μητέρα σου είναι παλιωμοδίτικα, Λάουρα. Ναι, μαμά, είναι άσχετα. Μη μας πεις τώρα Λάση ή Ρανταμπλάν. Και πώς θέλετε να τον βγάλετε, Πινόκιο ή Πίτερ Παν? Είναι ωραία ονόματα αυτά. Δεν ξέρω. Ας αποφασίσουν τα παιδιά. Δικός τους θα είναι. Αλήθεια, κύριε Ροτζέλιο, θα μπορεί να μείνει στη λέσχη. Ναι, μπορεί. Μπόκα! Μπράβο, Μπόκα! Μπράβο, αγόρι μου! Επιτέλους, τα κατάφερα. Λοιπόν, φεύγω. Για πού το βάλες, αν επιτρέπετε? Τι εννοείς? Σήμερα είναι ο αγώνας. Ναι, ο αγώνας, το ξέχασα. Θα πάω το καπέλο του Μπόκα. Θα πάω το καπέλο Μετά στον Μπόκα. θα ξαναγυρίσεις? Όχι, θα βρεθώ με τα άλλα κορίτσια να κάνουμε πρόβα τα τραγούδια της ομάδας. Γεια! Εντάξει, γεια. Έλα, Μπέτη, φάε. Η Μέκα ανησυχεί για σένα. Ήρθε και με βρήκε και... Της το είπες? Μα πώς θα της το έλεγα, για χαζό με πέρασες. Άλλωστε η πρώτη που πρέπει να το μάθει είναι η Κριστίνα. Πάντα αυτό δεν σου έλεγα. Τι τρέλα κι αυτή. Κοίτα τώρα, επινόησες αυτή την ιστορία για το ταξίδι στην Κόρντομπα και μετά γύρισες και είπες ότι αυτό είναι το μωρό μιας φίλης σου, η κόρη της, μέχρι που πήγες και έφτιαξες τα χαρτιά της υιοθεσίας. Ξέχασες το παραμύθι που είπες όλους. Με βοήθησες κι εσύ όμως. Βέβαια, επειδή είμαι αδερφός σου και επειδή είμαι τρελός, γι' αυτό σε βοήθησα. Καλημέρα. Τι έχουμε για πρωινό? Το στάκι. Κατάλαβα. Έχετε σοβαρή συζήτηση. Λοιπόν, καλά, μην ενοχλείστε. Πάω να κοιμηθώ για καμιά ωρίτσα ακόμα. Σαν να μην με είδατε. Γεια σας. Μπέτη, σε βοήθησα. Αλλά δεν συμφώνησα ποτέ με αυτό που έκανες. Αν δεν είχες κρύψει την αλήθεια,
τότε η μαμά θα είχε πεθάνει. Η μαμά αγάπησε την Κριστίνα σαν δικό της εγγόνι. Ξέρεις κάτι, Ρόκι? Πιστεύω ότι η μαμά το υποπτευόταν. Και εγώ το πιστεύω. Η γριά μάνα μας έκανε ό,τι δεν ήξερε. Αλλά πιστεύω ότι το ήξερε. Ναι, το ήξερε. Η καημενούλα. Τι είναι πάλι αυτό? Θες να πιάσεις δουλειά? Ναι, μαμά, θέλω να δουλέψω. Πειράζει? Όχι, Κόκκι, όχι. Εσύ πρέπει να διαβάζεις. Άλλωστε με το μισθό μου τα βγάζουμε πέρα. Ναι, τα βγάζουμε πέρα, αλλά δεν μας περισσεύει δεκάρα. Πλησιάζουν τα γενέθλια της Χαρμενσίτα και θέλω να της κάνω δώρο ένα μαγιό. Μα έχει μαγιό. Όχι, μαμά, δεν έχει. Έλα εδώ, να σε φιλήσω. Λοιπόν, πες μου, τι δουλειά θέλεις να κάνεις? Να βγάζω βόλτα σκύλους. Μ' αρέσουν οι σκύλοι. Θα είναι πολύ τυχερά τα σκυλιά, το ξέρεις? Καλό μου παιδάκι. Έλα. Έλα. Ποιος νίκησε, εσύ ο σκύλος? Δεν ξέρεις πόση ώρα τον κυνηγάω. Κουράστηκα. Δεν αντέχω. Μην μου πεις ότι τον προπονείς για τον αγώνα. Προσπάθησα, αλλά είναι ανεπίδεκτος. Ωραίο καπέλο. Σ' αρέσει? Πολύ, είναι φοβερό. Τώρα θα είσαι κι εσύ φοβερός. Είναι για σένα, πάρ' το. Δεν καταλαβαίνω, γιατί μου το δίνεις? Για να το φοράς. Είναι δικό σου, στο κάνω δώρο. Ευχαριστώ. Πώς είμαι? Στο είπα, φοβερός. Σου υπόσχομαι, Χριστίνα, ότι στον αγώνα θα βάλω ένα γκολ μόνο για σένα. Πώς θα το βάλεις, αφού είσαι τερματοφύλακας? Α. Λοιπόν, γεια. Θα σε δω στον αγώνα. Γεια. Σου υπόσχομαι ότι στον αγώνα θα βάλω ένα γκολ για χάρη της. On my journey, though I might be lost, and there's a road I have to follow, a place I have to go. Well, no one told me just how to get there, but when I get there I know, 'cause I'm taking it step by step. Ελάτε, κορίτσια, ελάτε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Α, μου θυμίζει ένα έργο που είχα παίξει κάποτε. Το λεωφορείο ο Πόθος. Μαμά, μη μας το παίζεις νέα. Τράμ ο Πόθος λεγόταν. Γρήγορα, γρήγορα. Θα αργήσουμε, γρήγορα. Στο είπα ότι θα αργήσουμε. Πάμε. Στο είπα. 1000 φορές μου το πες, μπες μέσα. Ελάτε, τελειώνουμε. Μπείτε μέσα. Έλα. Γιατί έργο? Βέβαια. Θα νικήσουμε σίγουρα. Θα νικήσουμε σίγουρα. Είμαστε όλοι εδώ. Ησυχία, ησυχία. Δεν είναι εδώ ο Γκαστόν? Φυσικά.
Θα έρθει μεταξύ για να μην τσαλακωθούν τα ρούχα του. Τόσο το καλύτερο, γιατί με τον Μπόκα γεμίζει και το λεωφορείο. Κόφτο που πουνοκέφαλε. Εντάξει, φτάνει, φεύγουμε. Όχι, όχι, σταθείτε κύριε Τζελίτο. Κοιτάξτε τον καημενούλη. Θα τον αφήσετε εδώ μόνο του. Τότε να γυρίσουμε όλοι πίσω και να του κάνουμε παρέα. Ας το πάρουμε, Αντζελίτο, μπορεί να μας φέρει γούρι. Όχι, ως εδώ ήταν. Όχι, αποκλείεται. Αυτό δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πάμε. Τον θέλουμε! Τον θέλουμε! Εντάξει, νικήσατε. Αν κατουρίσει το λεωφορείο θα καθαρίσετε εσείς, εντάξει. Θα είναι το γούρι μας, παιδιά. Ατρόμητη! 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 Ελάτε, ελάτε, κουνηθείτε. Πάμε, πάμε, με ρυθμό. Γκαστόν, τι έπαθε, σε πήρε ο ύπνος? Τι έγινε? Μπόκα, κουράστηκες κιόλας. Του πέφτει βαρύ το καπέλο. Σκάσε βλαμμένο. Να τα μας ο χοντρός τσαντίστηκε. Η γάτα σου είναι χοντρή στρεβοκάνη. Σταματήστε επιτέλους να τσακώνεστε. Τι πράγματα είναι αυτά? Καταλάβετε επιτέλους ότι στους μύες σας κάνετε προθέρμανση και όχι στη γλώσσα σας. Κουνηθείτε, ελάτε, πάμε, πάμε παιδιά. Είμαστε νευρικοί γιατί είναι ο τελικός. Τι είναι αυτά που λες τώρα, τι είναι αυτά? Αφήστε τα νεύρα σας στα ποδητήρια. Πάμε, πάμε παιδιά, πάμε, πάμε. Αφήστε τα νεύρα σας, εδώ ήρθαμε να διασκεδάσουμε. Αφού ήρθαμε εδώ μόνο για διασκέδαση, τότε γιατί κάνουμε προθέρμανση? Για να μην πάθεις καμία κράμπα, γι' αυτό αγόρι μου. Εμπρός, κουνηθείτε, πάμε, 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 πάμε. Τροχάδιν, τροχάδιν, πάμε, πάμε, τροχάδιν. Πάμε, πάμε, πάμε. Καλή επιτυχία. Πάμε, πάμε. Αυτό είναι, μπράβο. Γκαστόν, Γκαστόν, συγκεντρωθείτε παιδιά μου. Ναι, ναι. Συγκεντρώσου αγόρι μου, σε παρακαλώ. Έλα. Έτσι, πάμε, πάμε, πάμε. Αυτό είναι, αυτό είναι. Μπράβο, μπράβο. Αυτό είναι. Ατρόμητη! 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 Αρέσει αυτό, μοιάζει με καρναβάλι. Χαίρομαι που ήρθα, με έπεισε ο Κόκκι. Γιατί δεν ήθελες να έρθεις? Δεν ξέρω. Κοίτα, είναι και η Ψιλομύτα η αδελφή σου εκεί. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ήρθε. Σίγουρα δεν υποστηρίζει τους δυναμίτες, κορίτσια. Πάρτε σάντουιτς, ωραία μεγάλα σάντουιτς. Πάρτε ωραία φρέσκα σάντουιτς. Ευχαριστώ κύριε Βίκτορ. Τι έχουν μέσα? Τι έχουν? Βάλε πρώτα 2 πέσος μέσα στο χέρι μου. Τι, θα πάρεις λεφτά από μένα? Είμαστε ή δεν είμαστε γείτονες? Ο κύριος Αρτούρο έχει δίκιο, ανόητε. Δεν μπορείς να κάνεις εμπόριο εδώ. Ξέχνα τα 2 πέσος. 1,5 για σένα. Είμαστε ή δεν είμαστε γείτονες? Παιδιά, θέλω να με προσέξετε τώρα. Τώρα θέλω να με ακούσετε. Μην ξεχνάτε ότι ήρθαμε εδώ για να παίξουμε. Μην προσβάλλετε κανέναν και μην τσακώνεστε με το διαιτητή. Το καταλάβατε? Ήρθαμε να διασκεδάσουμε εδώ. Το αποτέλεσμα δεν έχει σημασία. Το σημαντικό είναι να διασκεδάσουμε, να περάσουμε καλά. Κοιτάξτε, το ποδόσφαιρο είναι ομαδικό παιχνίδι. Γι' αυτό πρέπει να είστε σταθεροί, να βοηθάτε τους συμπαίκτες σας και να τους ενθαρρύνετε. Αν το βάλετε αυτό καλά στο μυαλό σας, θα περάσουμε όλοι καλά. Καταλάβατε? Δεν άκουσα? Καταλάβατε? Ναι, κύριε Λουτσέρο. Μπράβο. Πάμε παιδιά, πάμε. Ωραία. Πηγαίνετε. Στο καλό. Πάμε. Άκουσα το λόγο σου, Λουτσέρο. Α, ναι? Και πώς φάνηκε? Πολύ ωραίος. Και έδειχνες να έχεις μεγάλη ψυχραιμία. Ναι, καθόλου νευρικός. Ναι. Και εσύ είναι ο τελικός, έτσι? Ναι. Αλήθεια, πίστεψέ με. Μοιάζεις όλο και πιο πολύ με τον Μπιλάρντο. Εγώ? Μα τι λες τώρα, Ατζελίτο? Εγώ είμαι προπονητής και τίποτα άλλο. Τίποτα. Πάμε παιδιά, πάμε. Μπράβο. Έτσι, όπως έχουμε πει. Πάμε.
Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Μας βάλανε γκολ. Τι έγινε? Τώρα είμαστε ισοπαλία. Τι θα γίνει αν λήξει το παιχνίδι ισοπαλία? Θα ξαναγίνει το μάτς. Αυτό σε συμφέρει για να πουλήσεις κι άλλα σάντουιτς. Γιατί το λες αυτό? Εγώ θέλω μόνο να κερδίσουν τα παιδιά, τίποτα άλλο. Πόσο έχουν ακόμα? Ένα λεπτό. Ατρομητή! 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 Όχι! Τι ήταν αυτό? Πέναλτι ήταν. Χαλάρωσε Μπόκα, ήρεμα, ψυχραιμία. Διασκέδασε τον Μπόκα και απέκρουσε. Όχι, δεν το πιστεύω αυτό, όχι. Ήταν γκολ, ήταν γκολ. Το είδα, ήταν γκολ. Σου είπα μη το παίρνεις το σκυλί. Κι εγώ σου το είπα, εγώ φταίω. Σταματήστε παιδιά, τι πάθατε? Πέθανε κανείς, γιατί είστε τόσο θλιμμένοι? Το ρωτάς, δεν είδες τον αγώνα? Ναι, τον είδα. Και τι έγινε? Έγινε ότι... Δεν έγινε τίποτα, παίξαμε καλά και διασκεδάσαμε, αυτό έγινε. Εσείς διασκεδάσατε κύριε Λουτσέρο, αλλά εγώ έκανα ένα μεγάλο λάθος. Μα όχι Μπόκα, ήσουν υπέροχος. Και θα πετάξω σκουπίδια αυτό το βρωμόσκυλο. Μα παιδιά, τι πάθατε τώρα, ελάτε. Ήρθαμε εδώ να παίξουμε και αυτό κάναμε. Άλλωστε έχουμε και τη ρεβάνς, δεν είναι αρκετό? Κοίτα, γύρισε ο αδελφός σου Μπόκα. Έλα αδελφούλη μου, κρίμα που αυτός παίζει με τους δυναμίτες. Πάλι εδώ είναι αυτός, δεν τον αντέχω άλλο παιδιά. Τώρα. Τι έπαθες Καρότο? Μπούχτισα με σένα, ποιος είσαι? Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Αν συναντήσεις
αγκαλιά να φτιάχνει ομάδα σε αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς, είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι.